62 και σήμερα θα παίξουμε κι άλλο Minecraft. Μα σήμερα, guys, θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Σήμερα θα αρχίσουμε μια σειρά hardcore. Ναι. Αν θέλετε να συνεχιστεί αυτή τη σειρά, απλά hit the like button in the face like a motherfucking monkey και μπορούμε να φτάσουμε τα 3 likes σε αυτό το βίντεο. Θα ήταν πάρα πολύ εκτιμητικό. What the fuck. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Το όνομα τους θα είναι The Hardcore Story. Hardcore Story. Hardcore Story. Έλα τώρα, έλα, σε παρακαλώ. Λοιπόν, ευχόμαστε για village και καλά πράγματα. Και να βγούμε σε καλό biome. Ή σε καλό biome ή σε village. Γιατί παίζω σε ένα 8. Επίσης πρέπει να κάνω και το snapshot. Να κάνω record το snapshot το καινούργιο το 1.10 γιατί έχει βγει. Είναι snapshot, δεν είναι το κανονικό. Μα αν θέλετε να το κάνω 1.9, hit the like button like a motherfucking monkey. Και όπως είπα και πριν, μπορούμε να φτάσουμε τα 3 likes, ήταν πάρα πολύ εκτιμιστικό. Γιατί λέω εκτιμιστικό, τι έχω, λοιπόν. Δεν μπορώ να κολληθώ. Λοιπόν, μας αρχίσουμε αυτή τη χαλιγοσύρης και πάμε να μαζέψουμε ξύλο, όπως οι κανονικοί άνθρωποι. Παντσάρουμε ξύλο και παίρνουμε ξύλο. Oh my god, what the fuck happened? Okay. Να μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Τα πήρα όλα, εντάξει. Λοιπόν, το καλό είναι ότι εκεί πέρα υπάρχουν αγελάδες. Υπάρχουν αγελάδες. Τέλεια. Μ' αρέσει. Μ' αρέσει τόσο πολύ το wood. Τόσο πολύ. Γιατί έχω seeds. Fuck you seeds. Φύγε. Εντάξει. Λοιπόν, θα φτιάξουμε ένα crafty table. Η Ελλάδα μη fuck you. Συγγνώμη για τις κακές λέξεις. Δεν θέλω να είμαι ένα κανάλι που να βρίζει. Απλά, ξέρεις, δεν ξέρω. Δεν θέλω να είμαι ένα κανάλι που owner λέω, άκου εκεί ρε. Owner να είναι Βρυσίδης. Τι είπα Βρυσίδης. Τι είναι ο Βρυσίδης. Τέλος πάντων δεν θέλω να λέω κακές λέξεις γιατί δεν το θεωρώ και σωστό. Απλά μερικές φορές σου βγαίνουνε και δεν το θέλεις. Λοιπόν, εμείς θα σκοτώσουμε την κυρία Αγελάδα. Γεια σου κυρία Αγελάδα, πέθανε η Αγελάδα. John Cena! Die you motherfucker. Ενώ ένα rabbit. Κόλληση. Όχι. Fuck you. Τι το σκοτώνω με το άξι. Ένα 9. Ξέχασα. Είναι ένα 8. Είναι άλλη μια γελαδίτια του. Hello γελαδίτια. Θα σκοτώσουμε μερικές αγελάδες. Και καλά πω, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, πρέπει να μαζέψω μερικές αγελάδες με τις. Ένα λεπτό.
Oh my god, δεν μπορώ να το κάνω και εγώ. Fuck me in the ass. Λοιπόν, θέλω να το κάνω. Οπ, άνοιξα πολλά πράγματα μαζί. Sorry. Okay. Νόμιζα ότι δεν έκανα record με το microphone. Τα λέμε μόλις μαζέψω λίγο φαΐ. Γιατί ναι, δεν μπορώ. Ok guys, άρχισα πάλι και μάζεψα λίγη τροφή. Πιστεύω ότι μπορώ να επιδιώξω για μία νύχτα, μόνο για μία, γιατί εγώ για μία και παραπάνω νύχτα δεν είμαι εγώ για μία και παραπάνω νύχτα. Γι' αυτό κρατήστε το στόμα σας κλειστό και να δείτε ότι στο τρίτο επεισόδιο ή στο δεύτερο θα έχω πεθάνει ήδη. Μπίσου. Κρατήστε σκορ. Δεν σας κάνω πλάκα. Εγώ λέω... Oh my god. Η πόρτα με τρόμαξε. Εγώ λέω ότι θα πεθάνω στο τρίτο ή στο δεύτερο επεισόδιο. Δεν είμαι σίγουρος και πάλι. Ξέρεις κάτι, αυτό για τώρα είναι μια χαρά. Κοίτα όλο αυτό το dirt, δεν είναι πανέμορφο. Isn't she beautiful? Tell me. Λοιπόν, αυτή εδώ θα είναι η είσοδος, η πόρτα κοπανάει, κατέμεται. Εδώ θα είναι η είσοδος, βλέπεις τη σπιταρώνα, πουμ. Cracks and Gangster, sorry που κάνω copywriting. Build it! Okay. Θέλω με ένα chest. Όχι! Γιατί το βάλα εκεί. Okay. Έκανα ένα γρήγορο μόνταζ, κάπως... γιατί έβαλα το φάι μέσα. Έβαλα τις πόρτες, θα βγάλω λίγο το cobblestone και πάρω λίγο το leather. Οκ. Αυτό θα μας προστατέψει νομίζω. Υπό κατά κάποιο τρόπο. Θέλουμε επίσης ένα φούρνο γιατί θα πεθάνουμε. Nailed it. Θέλουμε επίσης... έχω wood. Ναι, έχω wood. Λίγο wood να βάλουμε εδώ. 6 είναι χαρά. Βάζουμε τα υπόλοιπα μέσα. Έχω και chicken, έχω και rabbits, έχω και seed. Είμαι GG, MLG done. Nailed it. Κάτσε λίγο, θέλω να δω. Πώς μπορώ να βρω, πώς πείτε μου πάλι. Γιατί εγώ για κάποιο λόγο δεν μου δουλεύουν τα cornets. Δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων, να ξεκλείσουμε αυτό. Σφάμε λίγο. Μαζέψουμε λίγο ξύλο, γιατί το ξύλο κάνει καλό, όπως λέει και ο γιατρός. Τρώμε ξύλο. Μ' αρέσει το ξύλο πάρα πολύ. Μ' αρέσει πολύ το ξύλο, μ' αρέσει. Sorry πάλι. Είμαι λίγο κρυωμένος. Ωραία, nailed it. Ξόδεψα τα πάντα. Να, γι' αυτό πήρα wood. Θέλω να σε πω. Λοιπόν, έπρεπε να λέγομαι Κάστορας Gaming CR, αλλά τέλος πάντων. Τι θα... No. Βασικά ξέρεις κάτι. Αυτή θα την κρατήσω εδώ γιατί... αν κοιτάξεις εδώ, φαΐ. Άρα, αυτή τη στιγμή δεν τα χρειάζομαι. Επίσης, μπορεί να είναι λίγο μικρό αυτό το επεισόδιο, επειδή θα είναι εκεί. Περνάνε λίγο αργά τα λεπτά, ενώ έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα. Επίσης, θέλω να βρω λίγο όχι gravel.
Flint and Steel. Μα ναι, γίνεται βράδυ. Πού ήρθα? Από εδώ. Από εδώ ήρθα. Ναι. Ναι, εδώ. Γίνεται βράδυ. Βράδυ. Δεν μ' αρέσει το βράδυ. Πού σου έχω πει για το βράδυ? Το βράδυ. Α, ναι, ξέχασα μόνο με κανονικό wood. God damn it. Μπορώ να ψήσω μερικά ακόμα τέτοια. Βάλε κι άλλο ένα εδώ. Ωραία. Να σου βάλουμε τα υπόλοιπα εδώ μέσα. Θα έχουμε λίγο φωτισμό. Λίγο φωτισμό ενώ έξω γίνεται βράδυ. Like the boss. Oh my god. Ωπα ρε. Δεν έχω ούτε σκάλες δεν έχω. Ούτε σκάλες δεν έχω. Τι σοϊ σπίτι είναι αυτό που έχω. Πέτα μου όμως. Πόρτα, sorry, πόρτα. Αυτή πόρτα έκανα, swear. Anyway guys, θα το αφήσω αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, hit that like button like the motherfucking monkey and subscribe. Κάντε εγγραφή, ναι, subscribe και όπως είπα και για τρίτη φορά σήμερα, τα likes είναι πάρα πολύ, ξέχασα τι είπα, είναι πάρα πολύ, θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα είναι ωραίο, θα μ' αρέσει, θα νιώθω ότι κάποιος με νοιάζεται. Look my eyes straight. Okay guys, θα το αφήσω εδώ πέρα. Και ναι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. See you guys. Bye bye.